Άναψε το φως, ξύπνησα. Άνοιξε κανένα παράθυρο. Βρωμάει εδώ μέσα. Και πάρε και τη μαμά τηλέφωνο, με έχει πρίξει. Να σου πω, σταμάτα από αυτή τη δουλειά. Είσαι συνέχεια μέσα στα νεύρα. Όταν μαζέψω λεφτά για την Αμερική, θα σταματήσω. Χαρά, θα με βοηθήσεις με το μοντάζ όταν γυρίσεις. Να μου πεις τη γνώμη σου. Θα δούμε. Αν έχω όρεξη. Αντρέα! Αντρέα! Με πήρανε! Με δέχτηκαν, πήρα την υποτροφία! Να στείλω μήνυμα στη μαμά. Μαμά! Μαμάκα μου! Με πήρανε! Θα τα πούμε σε λίγο. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Πού πας τώρα? Πάω να βρω την Όλγα. Θα τα πούμε μετά. Η μαμά έφτασε στο χωριό. Πρέπει να κάνεις κάτι να ξεφύγει το μυαλό σου. Αφού είσαι καλύτερα και δεν θα φύγεις, θέλεις να σε μάθω να κάνεις μόνη σου μοντάζ? Θα συνέλθεις. Θα σε φροντίζω εγώ για όσο χρειαστεί. Δεν θα φύγεις από κοντά μου αν δεν γίνεις καλά. Δεν θα φύγεις από κοντά μου. Όπως όταν ήμασταν παιδιά, που ό,τι και να γινόταν ερχόσουν σε μένα. Θυμάσαι? Θυμάσαι τότε? Χαρά! Όχι. Δεν θα φύγεις από κοντά μου. Ξύπνα. Σε παρακαλώ, Χαρά, μη μ' αφήνεις. Βοήθεια!